Λοιπόν, θα σας μιλήσω χρησιμοποιώντας γλώσσα. Θα αρχίσω να σας μεταδίδω κάποιες ιδέες χρησιμοποιώντας γλώσσα. Γιατί έτσι κάνουμε εμείς οι άνθρωποι. Παράγοντας απλούς ήχους με το στόμα μου καθώς εκπνέω, οι οποίοι ταξιδεύουν στον αέρα και φτάνουν στα ακουστικά σας τύμπανα, μπορώ να σας δημιουργήσω οποιαδήποτε ιδέα ή εικόνα θέλω στο μυαλό σας, με μεγάλη ακρίβεια. Μπορώ, για παράδειγμα, να σας μιλήσω για ένα μόβ ελέφαντα με κίτρινες βούλες, που βρίσκεται γύρω από τη γη. Λογικά είναι η πρώτη φορά που σκεφτήκατε κάτι τέτοιο, και όμως μπόρεσα να σας το δημιουργήσω εγώ απλά με τη γλώσσα μου. Άρα, η ανθρώπινη γλώσσα μας επιτρέπει να μιλάμε για πράγματα εντελώς φανταστικά, πράγματα τα οποία δεν έχουν συμβεί ακόμα ή δεν βρίσκονται μπροστά μας. Και είναι μια ικανότητα που έχουν μόνο οι άνθρωποι. Λοιπόν, όχι. Πώς θα ξεκινήσει η παρουσία? Ωραία, εντάξει. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε ένα μικρό άνθρωπο. Δεν είμαστε σίγουροι τι ηλικία έχει. Μπορεί να είναι 6 μηνών. Θα μπορούσε να είμαι κι εγώ. Δεν είμαστε σίγουροι. Ένα πράγμα για το οποίο είμαστε όλοι σίγουροι βλέποντας αυτή την εικόνα, τόσο εσείς όσο κι εγώ, είναι ότι δεν θα περιμέναμε αυτός ο μικρός άνθρωπος να ανοίξει το στόμα του και να αρχίσει να μιλάει ακατάπαυστα όπως μιλώ εγώ τώρα. Και αυτό γιατί ξέρουμε ότι δεν έχει κατακτήσει ακόμα τη γλώσσα του. Είναι σε μια διαδικασία κατάκτησης της γλώσσας του. Ακούει τους γονείς του να μιλάνε μεταξύ τους, τους παρατηρεί. Κανείς όμως δεν του διδάσκει με ποιο τρόπο θα μιλήσει. Σιγά-σιγά αρχίζει να προσπαθεί να μιλάει, παράγει γλώσσα, χωρίς ακριβώς να μιμείται τη γλώσσα των γονιών του, γιατί κάνει λάθη, λέει πράγματα που δεν έχει ξανακούσει ποτέ. Και τελικά, έχοντας ακούσει έναν περιορισμένο αριθμό προτάσεων, μπορεί αυτός ο μικρός άνθρωπος να αρχίσει να μιλάει και να παράξει έναν δυνητικά άπειρο αριθμό νέων προτάσεων και νοημάτων που δεν είχε ακούσει ποτέ. Ωραία. Αυτό συμβαίνει για όλα τα παιδιά στη γη, ανεξάρτητα από το πόσες προτάσεις άκουσαν από τους γονείς τους. Είναι λοιπόν μια ικανότητα την οποία οι άνθρωποι κατακτούν τα πρώτα χρόνια της ζωής τους, έχοντας λάβει κάποιο γλωσσικό ερέθισμα. Αυτή την τόσο έμφυτη για μας ικανότητα μπορούμε να τη μεταδώσουμε στις μηχανές? Και αν ναι, πώς μπορούν σήμερα οι μηχανές να μιλήσουν? Ας πάρουμε όμως τα πράγματα από την αρχή. Βρισκόμαστε στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, στη δεκαετία του 1950. Οι υπολογιστές έχουν ήδη ανακαλυφθεί και οι εφευρέσεις διαδέχονται η μία την άλλη. Οι ερευνητές πιστεύουν ότι είναι θέμα χρόνου να κατακτήσουν και τη γλώσσα οι υπολογιστές. Μπορούν να εκτελέσουν πράξεις με μεγάλη ακρίβεια πάρα πολύ γρήγορα. Άρα, γιατί όχι να μιλήσουν και το πρόβλημα της γλώσσας? Ξεκινούν προσπαθώντας να μεταφράσουν αυτόματα κείμενα από τα ρωσικά στα αγγλικά. Αυτές όμως οι πρώτες προσπάθειες για μετάφραση αυτόματα του λόγου απέτυχαν, και αυτό γιατί οι ερευνητές δεν είχαν υπολογίσει την πολυπλοκότητα της ανθρώπινης γλώσσας. Συνειδητοποίησαν λοιπόν ότι για να μεταφράσουμε από μία γλώσσα σε μία άλλη, δεν αρκεί απλά να βάλουμε στη σειρά τις λέξεις και να μεταφράσουμε αντίστοιχα τις λέξεις. Χρειάζεται να έχουμε μία βαθύτερη κατανόηση της γραμματικής και των δύο γλωσσών. Θα πρέπει να γνωρίζουμε τόσο τη σημασία σε κάθε γλώσσα, πώς δομείται, όσο και την σύνταξη. Αλλά και πώς δομείται η μεταφορά, για παράδειγμα, πιο περίπλοκες δομές σημασίας. Σήμερα έχουμε, πέρα από τη μηχανική μετάφραση, πάρα πολλές εφαρμογές που χρησιμοποιούμε. Για παράδειγμα, πολλοί από εμάς, για να έρθουμε σήμερα εδώ, χρησιμοποιήσαμε έναν οδηγό, ίσως για να μας δώσει κατευθύνσεις στο αυτοκίνητο. Αυτός ο οδηγός, πέρα από τις κατευθύνσεις που μας έδινε στο χάρτη, μας έδινε και φωνητικές κατευθύνσεις, καθώς όταν οδηγούμε δεν έχουμε τη δυνατότητα να κοιτάμε μία οθόνη. Άλλες εφαρμογές είναι, για παράδειγμα, πιο απλές, όπως ο ορθογραφικός έλεγχος, όταν επληκτρολογούμε κάτι, ή η ανίχνευση ανεπιθύμητης αλληλογραφίας στα email μας. Σήμερα έχουμε και πιο πολύπλοκες εφαρμογές, όπως η απάντηση ερωτημάτων στο διαδίκτυο. Όταν έχουμε απορία για κάτι, προσπαθούμε να πληκτρολογήσουμε λέξεις κλειδιά ή και ολόκληρες προτάσεις για να πάρουμε απαντήσεις. Οι απαντήσεις που θα πάρουμε θα είναι σημασιολογικά πιο κοντά σε αυτά που ψάχναμε. Είναι τα έγγραφα ή ιστοσελίδες που είναι πιο κοντά σε αυτό που θέλαμε να μάθουμε.
Ωραία, έχει γίνει μεγάλη πρόοδος, αλλά η μηχανική μάθηση μας υπόσχεται ότι στο μέλλον θα έχουμε κάποιον έξυπνο φωνητικό βοηθό. Δεν χρειάζεται εμείς να μάθουμε πώς να χρησιμοποιούμε τους υπολογιστές. Οι υπολογιστές θα μάθουν τη δική μας γλώσσα και θα μας βοηθάνε να έχουμε απεριόριστη πρόσβαση στην υπολογιστική δύναμη που βρίσκεται παντού γύρω μας, απλά χρησιμοποιώντας τη φωνή μας. Τέτοιοι βοηθοί είναι ήδη η Bixby της Samsung, η Siri της Apple, η Google Assistant, βοηθοί δηλαδή οι οποίοι υπάρχουν στα κινητά ή και στα σπίτια μας. Πάμε να δούμε όμως πώς αυτοί οι βοηθοί μαθαίνουν τη γλώσσα. Παλιότερα οι γλωσσολόγοι μελετούσαν συστηματικά τη γλώσσα και προσπαθούσαν να γράψουν κανόνες, πολύπλοκους πολλές φορές κανόνες, για να μάθουν στις μηχανές να μιλάνε. Η προσέγγιση αυτή έπαιρνε πάρα πολύ χρόνο. Δηλαδή, για να φτιάξουμε ένα σύστημα μηχανικής μετάφρασης μπορεί να χρειαζόμασταν μήνες, αλλά και χρόνια. Ενώ αργότερα, σήμερα, έχουμε περάσει σε μια εποχή που δεν χρειαζόμαστε πολύπλοκους γλωσσικούς κανόνες, αλλά χρειαζόμαστε μόνο δεδομένα. Και έναν αλγόριθμο ο οποίος είναι ικανός να μάθει από αυτά τα δεδομένα για να μπορέσει να κατακτήσει τη γλώσσα. Ωραία. Σήμερα έχουμε περάσει σε μια εποχή που λέμε ότι λέγεται βαθιά μάθηση. Οι υπολογιστές έχουν αυξήσει πολύ τη δύναμή τους και μας επιτρέπει να χρησιμοποιούμε κάποιους αλγορίθμους που λέγονται νευρονικά δίκτυα. Και λέγονται έτσι γιατί μοιάζουν με τον τρόπο που λειτουργεί ο νευρώνας στον ανθρώπινο εγκέφαλο, στον τρόπο που επεξεργάζονται τις πληροφορίες. Αυτοί οι νευρώνες είναι στην πραγματικότητα για μας υπολογιστικοί κόμβοι, οι οποίοι είναι συνδεδεμένοι μεταξύ τους με συνάψεις. Αυτό είναι ένα τεχνικό νευρονικό δίκτυο. Οι νευρώνες αυτοί λαμβάνουν πληροφορίες, εκτελούν κάποιους υπολογισμούς, μετασχηματίζουν τις πληροφορίες και τις μεταδίδουν σε άλλους νευρώνες. Όπως ένα μικρό παιδί, για να κατακτήσει τη γλώσσα του, πρέπει να ακούσει γλωσσικό ερέθισμα, να βρεθεί μέσα στην οικογένεια, στο περιβάλλον των γονιών. Έτσι και τα νευρονικά δίκτυα, για να μπορέσουν να κατακτήσουν τη γλώσσα, πρέπει να παρουσιαστούν πολλά γλωσσικά δεδομένα μπροστά τους. Αντί για τις λίγες και τυχαίες προτάσεις που χρειάζεται ένας άνθρωπος για να μάθει να μιλάει, ένα δίκτυο χρειάζεται να δει έναν άπειρο αριθμό δεδομένων που θα είναι αντιπροσωπευτικά της γλώσσας, της δομής και του λεξιλογίου της γλώσσας τους. Επομένως, αυτοί οι αλγόριθμοι μαθαίνουν πλέον με έναν τρόπο παρόμοιο με αυτό που μαθαίνουν οι άνθρωποι. Για να μάθουν πρέπει να λύσουν κάποια μικρή γλωσσική άσκηση. Αν θυμάστε τη γλωσσική άσκηση που συμπληρώναμε τη λέξη που έλειπε στο κενό στα αγγλικά, όταν μαθαίναμε αγγλικά. Για να κάνουμε αυτή την άσκηση, έπρεπε να ξέρουμε τη σημασία και την ορθογραφία των λέξεων, αλλά όχι μόνο αυτό, έπρεπε να έχουμε βαθύτερη κατανόηση της σύνταξης και της σημασιολογίας. Να αναγνωρίζουμε αν υπάρχει κάποια μεταφορά, για παράδειγμα. Αυτή την άσκηση ο αλγόριθμος μπορεί να τη λύσει παίζοντας ένα παιχνίδι, το μάντεψε τη λέξη που λείπει. Μπορεί να δει στα δεδομένα εκπαίδευσης εκατοντάδες χιλιάδες παραδείγματα, να προσπαθήσει να κάνει μία μαντεψιά και ανάλογα με τη σωστή απάντηση να υπολογίσει το σφάλμα και να αποδυναμώσει τους νευρώνες που έφταιγαν για το σφάλμα. Έτσι, τελικά, αφού δει όλα τα δεδομένα, το νευρονικό δίκτυο θα μάθει. Άρα, όπως το παιδί επιβραβευόταν ή διορθωνόταν από τους γονείς του για να κατακτήσει τη γλώσσα του, έτσι και το νευρονικό δίκτυο μαθαίνει μέσα από έναν κύκλο δοκιμών και σφαλμάτων. Ωραία. Αφού μαθαίνει με αυτόν τον τρόπο, μπορούμε να πούμε ότι κατακτάνε οι μηχανές τη γλώσσα όπως οι άνθρωποι. Εγώ και εσείς που έχουμε κατακτήσει τη γλώσσα, έχουμε καινοτομία και επιλογή στο λόγο μας. Μπορούμε ανά πάσα στιγμή να μιλήσουμε για κάτι καινούριο που δεν έχουμε δει ποτέ πριν. Αλλά και επιλογή, δηλαδή μπορούμε ανά πάσα στιγμή το ίδιο πράγμα να το πούμε χρησιμοποιώντας διαφορετικές λέξεις, διαφορετικές συντακτικές δομές και γενικά να διαφοροποιήσουμε ως προς το συναίσθημα και με βάση την εμπειρία του κόσμου και την γνώση της κατάστασης στην οποία μιλάμε, να πούμε με τελείως διαφορετικό πράγμα το ίδιο πράγμα. Με τελείως διαφορετικό τρόπο το ίδιο πράγμα. Οι αλγόριθμοι αυτοί δεν έχουν αυτή τη δυνατότητα. Μπορούν μόνο να μιμηθούν τα δεδομένα εκπαίδευσης. Και αυτό είναι μια σημαντική διαφορά, γιατί μας δείχνει ότι τα δεδομένα καθορίζουν το πόσο καλά θα μάθει η μηχανή να μιλάει ή το πώς θα μιλάει η μηχανή. Το 2013
Για πρώτη φορά εκπαιδεύτηκε ένα νευρονικό δίκτυο σημασίας σε ένα σώμα 3 εκατομμυρίων λέξεων από τις ειδήσεις της Google. Το δίκτυο αυτό έμαθε αναπαραστάσεις σημασίας, έμαθε δηλαδή να κατανοεί τη σημασία των λέξεων, αλλά και σχέσεις μεταξύ των λέξεων, όπως είναι οι σχέσεις αναλογίας. Μπορούσε, για παράδειγμα, να δείξει σχέσεις, όπως ο άντρας είναι για το βασιλιά, ότι η γυναίκα για τη βασίλισσα, και άλλες σχέσεις αναλογίας. Όμως, όταν ρωτούσαμε το δίκτυο να μας απαντήσει με μία λέξη, να παράξει μία λέξη κατά αναλογία, η λέξη που παρήγαγε μας έδειξε ότι οι αναπαραστάσεις που έμαθε είχαν προβλήματα. Για παράδειγμα, ρωτούσαμε το δίκτυο αν ο πατέρας είναι γιατρός, η μητέρα τι είναι. Θα περιμέναμε να μας δώσει κατά αναλογία το θηλυκό της λέξης, γιατρίνα ή γιατρός. Το μοντέλο απαντούσε νοσοκόμα. Και αν ο άντρας είναι μηχανικός υπολογιστών, η γυναίκα τι είναι. Και απαντούσε νοικοκυρά. Επομένως, απαντούσε έτσι γιατί οι αναπαραστάσεις που είχε μάθει ενσωμάτωναν τις διακρίσεις και τα στερεότυπα που υπήρχαν στα δεδομένα της γλώσσας της κοινωνίας, της γλώσσας των ειδήσεων που του είχαμε δώσει για να μάθει. Αυτό είναι αρκετά σημαντικό αν αυτό το μοντέλο πρόκειται να χρησιμοποιηθεί σε κάποια γλωσσική εφαρμογή. Ας σκεφτούμε, για παράδειγμα, αν αυτές οι αναπαραστάσεις χρησιμοποιηθούν για να βελτιωθούν τα αποτελέσματα αναζήτησης στο διαδίκτυο και η φράση «μηχανικός υπολογιστών» είναι συσχετισμένη πιο στενά με τον άντρα παρά με τη γυναίκα, τότε η αναζήτηση βιογραφικά μηχανικών υπολογιστών θα κατατάξει τα αποτελέσματα των αντρών πιο ψηλά από τις γυναίκες. Και αυτό πιθανώς θα οδηγήσει και σε προσλήψεις περισσότερων ανδρών σε ένα τομέα που ήδη είναι ανδροκρατούμενος. Επομένως, οι αλγόριθμοι σημασίας όχι μόνο αντανακλούν τις διακρίσεις που υπάρχουν στην κοινωνία μας, αλλά έχουν τη δυναμική και να τις ενισχύσουν, αφού μπορούν να τροφοδοτήσουν εκ νέου την κοινωνία με αυτές τις διακρίσεις, αν χρησιμοποιηθούν. Ένα άλλο παράδειγμα. Το 2016, η Microsoft έφτιαξε την Tay, που είναι ένα διαλογικό chatbot με προφίλ στο Twitter, και μιμούνταν τα γλωσσικά μοτίβα μιας 19χρονης Αμερικανίδας. Το πολύ καινοτόμο για αυτό το chatbot ήταν ότι την ώρα που μιλούσε με χρήστες μπορούσε να συνεχίσει να εκπαιδεύεται, δηλαδή συνέχιζε να μαθαίνει για να προσομοιάζει την επικοινωνία των 19χρονων και των χρηστών του Twitter. Τα πράγματα δεν πήγαν πάρα πολύ καλά, γιατί 24 ώρες μετά το release του, η Microsoft έπρεπε να αποσυνδέσει οριστικά την Tay, αφού είχε αρχίσει να κάνει tweets με ρατσιστικό, φανατικό και άλλο τοξικό λόγο. Ναι. Άρα, αυτά τα δύο παραδείγματα μας δείχνουν ότι τελικά δεν έχει πρόσημο το AI ή είναι καλό ή κακό από μόνο του, αλλά αντανακλά τα δεδομένα πάνω στα οποία εκπαιδεύεται. Και αυτά τα δεδομένα είναι τα δικά μας δεδομένα, τα οποία τα παράγουμε εμείς μέσα στην κοινωνία. Και φυσικά αυτό δεν αφορά κάποιους ανθρώπους αλλού κάπου στον κόσμο, αλλά εν δυνάμει αφορά και εσάς και το δικό σας λόγο. Μπορείτε ίσως να σκεφτείτε τώρα, αν ένας αλγόριθμος έπρεπε να εκπαιδευτεί σήμερα στα γλωσσικά δεδομένα τα δικά μου, που έχω στα κοινωνικά μου δίκτυα, τι θα μάθαινε για τις ιδέες της κοινωνίας μας, ή τι θα ήθελα εγώ να διδάξω τελικά έναν αλγόριθμο, αν έπρεπε σήμερα να εκπαιδευτεί. Ποιες ιδέες θα έπρεπε να αναπαράγει, παράγοντας γλώσσα μέσα στην κοινωνία. Ωραία. Θα κλείσω μιλώντας για το overflow, γιατί για μένα δεν είναι overflow συναισθημάτων, αλλά είναι overflow απόψεων, ιδεών και πληροφορίας, που είναι ενσωματωμένα στα γλωσσικά μας δεδομένα. Και αυτά τα γλωσσικά δεδομένα είναι τα δεδομένα τα οποία διαχέονται σήμερα στο διαδίκτυο με πάρα πολύ ταχύτητα παντού στον κόσμο. Ναι, ξέρατε ότι στο διαδίκτυο τα δεδομένα τα οποία υπάρχουν σήμερα, το 80% τους είναι μόνο σε 5 γλώσσες. Και κυρίαρχες αυτές γλώσσες είναι τα αγγλικά και τα κινέζικα. Πόσες γλώσσες μιλούνται σήμερα στον κόσμο? 7.000. Άρα, οι υπόλοιπες 6.995 γλώσσες δεν έχουν αντιπροσώπευση στον ψηφιακό κόσμο και επίσης έχουν πολύ μικρή υποστήριξη γλωσσικής τεχνολογίας ή και καθόλου.
Όμως η γλωσσική τεχνολογία, όπως εφαρμογές, όπως ο ορθογραφικός έλεγχος, η αναζήτηση στο διαδίκτυο, είναι μια βασική τεχνολογία προσβασιμότητας. Η συνθετική ομιλία, όπως είπαμε στο παράδειγμα με τους χάρτες στο κινητό, είναι μια τεχνολογία που μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να βοηθήσει τους συνανθρώπους μας που έχουν προβλήματα όρασης, για να έχουν πρόσβαση στο περιεχόμενο της οθόνης τους, μέσω εφαρμογών όπως ο αναγνώστης οθόνης. Έτσι, λοιπόν, η γλωσσική τεχνολογία είναι μια τεχνολογία προσβασιμότητας και σήμερα είναι δυνατόν να υπάρχει μόνο αν υπάρχουν δεδομένα με τον τρόπο που έχει εξελιχθεί η τεχνητή νοημοσύνη και οι αλγόριθμοι με τους οποίους εκπαιδεύουμε. Αν, λοιπόν, για κάποιες γλώσσες δεν υπάρχουν αρκετά δεδομένα και δεν υπάρχει γλωσσική τεχνολογία, η προσβασιμότητα στο διαδίκτυο μειώνεται. Σκεφτείτε, για παράδειγμα, τους ομιλητές μειονοτικών γλωσσών. Για αυτές τις γλώσσες δεν υπάρχει πιθανώς ούτε ορθογραφικός έλεγχος όταν πληκτρολογούν στον υπολογιστή τους και πιθανώς δεν υπάρχει υποστήριξη ούτε αναζήτηση στο διαδίκτυο. Δηλαδή, αν θέλουν να έχουν πρόσβαση σε κάποια πληροφορία, θα πρέπει να την ψάξουν στα αγγλικά ή σε κάποια άλλη γλώσσα. Αυτό φυσικά οδηγεί προοδευτικά στην εξαφάνιση κάποιων γλωσσών και την κυριαρχία πλέον των 5 γλωσσών που έχουν τα περισσότερα δεδομένα. Επομένως, η γλωσσική τεχνολογία είναι μια τεχνολογία που μπορεί να βοηθήσει και να δώσει αξία στις μειονοτικές γλώσσες, αφού βελτιώνει τα εκπαιδευτικά αποτελέσματα των ομιλητών τους. Και θέλω να καταλήξω λέγοντας ότι η γλωσσική τεχνολογία είναι μια βασική τεχνολογία προσβασιμότητας και στο μέλλον θα πρέπει να δώσουμε περισσότερη προσπάθεια στο να την αναπτύξουμε για τη δική μας και για τις άλλες γλώσσες, εφόσον θέλουμε αυτές οι γλώσσες να επιβιώσουν μέσα σε ένα ψηφιακό κόσμο, όπου η πληροφορία διαχέεται μέσα σε δευτερόλεπτα και θέλουμε όλοι να μπορούμε να έχουμε ίση πρόσβαση σε αυτή. Ευχαριστώ πολύ.